Με σημαία τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης προχωρεί η κυβέρνηση με στόχο να ανακοινήσει τα λιμνάζοντα νερά στο Κυπριακό, αναζητώντας παράλληλα διεθνή στήριξη για προώθησή τους. Ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης ενημερώνει αύριο αρμοδίως για τη νέα στρατηγική της κυβέρνησης, που ήταν αποτέλεσμα και των παρενέσεων των Βρυξελών, τον ΗΠΑ, το εκπρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ζοζέπ Μπορέλ και τους ομολόγους του της Γερμανίας και της Ιταλίας, επιδιώκοντας την άσκηση πιέσεων προς την Άγκυρα προκειμένου να απαγκιστρωθεί από την αρνητική της στάση απέναντι στις προτάσεις Αναστασιάδη. Ήδη, όπως αποκάλυψε ο Υπουργός Εξωτερικών, η πρωτοβουλία της Κυπριακής Δημοκρατίας κερδίζει έδαφος διεθνώς, αν και συνεχίζει να προκαλεί τριγμούς στο εσωτερικό. Το θέμα θα απασχολήσει κατά κόρον το Εθνικό Συμβούλιο της 1ης Μαρτίου, όπου ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής θα κληθούν από κόμματα της αντιπολίτευσης να δώσουν απαντήσεις για την στροφή προς τα ΜΟΕ και την περιθωριοποίηση της πολιτικής των κυρώσεων. Και όλοι να στηρίξουμε τις προσπάθειες του Προέδρου της Δημοκρατίας και του νέου Υπουργού Εξωτερικών, που προτάσουν να σώσουμε τα βαρόσα για να σώσουμε τον τόπο μας μέσα από τη σωστή πολιτική των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης για να σπάσουμε την τουρκική αδιαλαξία. Η αντίδραση Τουρκίας και ψευδοκράτους στις προτάσεις Αναστασιάδη ήταν εξ αρχής αρνητική. Όπως αποκάλυψε ο ανταποκριτής του Αντένα για ευρωπαϊκά θέματα Παύλος Ξανθούλης, η θέση που μετέφερε η Άγκυρα σε κοινοτικούς διπλωματικούς κύκλους ήταν ότι η συζήτηση οποιονδήποτε ΜΟΕ θα μπορούσε να γίνει μόνο μεταξύ δύο ισότιμα κυρίαρχων εταίρων. Θέση που ναρκοθετεί εν τη γενέση της στην όποια συζήτηση. Διπλωματικοί κύκλοι επισημαίνουν ότι ο βασικός λόγος της αρνητικής προδιάθεσης της κυβέρνησης Ερντογάν εναντί των εν λόγω μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης σχετίζεται άμεσα με τις εκλογές στην Τουρκία το επόμενο έτος. Στο ίδιο πλαίσιο εντάσσεται και η νέα όξυνση του κλίματος στις σχέσεις της Τουρκίας με την Ελλάδα. Το βιολί του συνεχίζει ο κατοχικός ηγέτης, ο οποίος αναζητεί διακαώς με τις πλάτες της Άγκυρας αναγνώριση. Αυτή την φορά ζήτησε βοήθεια από αντιπροσωπεία του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας, με την οποία συναντήθηκε χθες. Το Κυπριακό, πέραν από ένα γεωστρατηγικό ζήτημα με διεθνείς διαστάσεις, είναι επίσης ένα ανθρωπιστικό θέμα, καθώς οι Τουρκοκύπροι είναι αντιμέτωποι με άδικη απομόνωση και εμπάρκο. Οι μουσουλμανικές χώρες πρέπει να βοηθήσουν ώστε να τελειώσει αυτή η άδικη απομόνωση των Τουρκοκυπρίων. Η επιχείρηση νομιμοποίησης του παράνομου μορφώματος στα κατεχόμενα θα συνεχιστεί βεβαίως και στο διπλωματικό φόρουμ της Αττάλειας, που θα διεξαχθεί τον επόμενο μήνα. Αν και δεν ανακοινώθηκε ακόμη η παρουσία του Ερσίν Τατάρεκή, είναι βέβαιο ότι θα παραστεί. Την συμμετοχή τους επιβεβαίωσαν μέχρι στιγμής ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, 12 αρχηγοί κρατών, 3 αρχηγοί κυβερνήσεων και 67 υπουργοί. Στο Ντουμπάι μεταβαίνει αύριο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας για μια ιδιαίτερα σημαντική επίσκεψη, που στόχο έχει την εμβάθυνση των σχέσεων Κύπρου και Ηνωμένων Αραβικών Εμμυράτων. Το Κυπριακό, το θέμα των βαρωσίων, τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και τα τεκτενόμενα στην Ανατολική Μεσόγειο θα είναι μεταξύ των θεμάτων που θα συζητηθούν στις συναντήσεις του Προέδρου Αναστασιάδη με αξιωματούχους των Εμμυράτων, χώρας μη μονίμου μέλους του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών.